Η ιστορία του ελληνικού τύπου και οι σύγχρονες προκλήσεις της δημοσιογραφίας βρέθηκαν στο επίκεντρο της παρουσίασης του βιβλίου του Δημήτρη Κουμπιά, ο συντάκτης ύλης. Η εκδήλωση πραγματοποιήθηκε στην ΕΣΥΑ. 390 σελίδες που ξεκίνησαν να γράφονται το 1976, γεμάτες από την ιστορία του τύπου τον 20ο αιώνα και την εξέλιξή του στον 21ο, αποτυπώνουν γλαφυρά τη σπουδαιότητα του συντάκτη ύλης, μιας ειδικότητας σχεδόν άγνωστη στο ευρύ κοινό. Η τέταρτη έκδοση είναι και εμπλουτισμένη με την έννοια ότι δεν περιορίζεται πλέον στα μαθήματα δημοσιογραφίας, αλλά της έγχαρτης δημοσιογραφίας, αλλά πιάνει από την τεχνητή νοημοσύνη, τους freelance δημοσιογράφους, τα social media και ακόμη νομίζω ότι μπορεί να είναι ενδιαφέρον το βιβλίο όχι μόνο για δημοσιογράφους ή επίδοξους δημοσιογράφους, αλλά και για κάποιους που θέλουν να πληροφορηθούν πώς λειτουργούν τα μέσα από μέσα. Ο Δημήτρης Κουμπιάς είναι ο ορισμός του συντάκτη ύλης. Είναι ένας άνθρωπος που δημιούργησε εφημερίδες, που άφησε τη δική του ιστορία και παρακαταθήκη, διευθυντικός τέλεχος κορυφαίων εφημερίδων όπως της Ναυτεμπορικής και της Ελευθεροτυπίας. Ο Δημήτρης Κουμπιάς συνεχίζει την πορεία του. Του ευχόμαστε καλοτάξιδο το βιβλίο του που κάνει διαρκείς επανεκδόσεις. Με πλούσια πληροφόρηση για τον κόσμο των μίντια σε Ελλάδα και εξωτερικό, το βιβλίο μεταβαίνει από το πώς στείνεται μια εφημερίδα και ένα δελτίο ειδήσεων μέχρι τις σύγχρονες προκλήσεις της δημοσιογραφίας. Και είναι πλέον πασιφανές πως η δημοσιογραφία κινδυνεύει. Κινδυνεύει να χάσει την ουσία της. Και μέσα σε αυτόν τον κόσμο του φαίνεστε και του κατά προσέγγιση, το βιβλίο του Κουμπιά μας υπενθυμίζει την ανάγκη να επιστρέψουμε στην πηγή, εκεί όπου η είδηση υπηρετεί την αλήθεια και όχι την εντύπωση. Η τέταρτη επανέκδοση αυτού του βιβλίου του Δημήτρη Κουμπιά νομίζω ότι μας θυμίζει την αναγκαιότητα για την επιστροφή στις ρίζες. Το είπε και ο Αλιάγας. Από όποιο μετερίζει και αν κάνεις δημοσιογραφία, είτε είναι τηλεόραση, είτε είναι εφημερίδα, είτε είναι site, οι αρχές παραμένουν ίδιες. Στην εκδήλωση έδωσαν το παρόν εκπρόσωποι της πολιτικής ηγεσίας και της τοπικής αυτοδιοίκησης. Το βιβλίο του Μιχάλη Κουμπιά, ο συντάκτης ύλης, κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Μπαρμπουνάκη.